Βρίσκομαι στον Αξό. Βρίσκομαι στον Αξό, στα Γιαννιτσά. Έχουμε περιηγηθεί πάρα πολύ εδώ πέρα το χώρο, το ένα καλύτερο από το άλλο. Εδώ και κάποιες πολύ ωραίες παρουσίες. Περάσαν μπροστά μας στην αρχή, αλλά δεν ήθελα να τους βγάλω φωτογραφία ή βίντεο για να μην έχουμε προβλήματα. Βρίσκομαι από την πίσω πλευρά τώρα του πάρκινγκ, εδώ πέρα. Όλα τα αμάξια, όλοι οι τράκτορ είναι ένας και ένας. Ακόμα και ο πιο παλιός είναι όλοι μπιμπελό. Δεν μπορείς να βρεις πού θα πας και ποιο να βρεις. Σχετικά όλα καινούργια μοντέλα, καινούργια αμάξια όλα, καινούργιοι τράκτορες. Είναι πραγματικά μια πολύ ωραία εμπειρία για όποιον θέλει να έρθει εδώ πέρα. Είναι σήμερα τελευταία μέρα. Νομίζω μέχρι το βράδυ θα είναι λογικά εδώ πέρα αυτή, μέχρι τις 7-8 η ώρα. Και έχουμε διάφορους εδώ πέρα που κάνουν έτσι λίγο επιδείξεις. Πραγματικά όλα είναι ένα και ένα. Όλα είναι ένα και ένα μπιμπελό όλα. Δεν μπορούμε να ξεχωρίσουμε ποιος και τι κτλ. Ιδιαίτερα εμείς που ναι μεν ασχολούμαστε με το σπόρο, ενημερωνόμαστε. Είμαστε επαγγελματίες ερασιτέχνες, δηλαδή στην ουσία γνωρίζουμε αλλά και δεν γνωρίζουμε. Μαθαίνουμε καθημερινά από αυτό το πράγμα. Και πόσο μάλλον από αυτού του είδους τις εκθέσεις. Μακάρι να γίνονται περισσότερο τέτοιο είδους τις εκδηλώσεις, γιατί στην ουσία μαζεύονται οι εταιρείες, δηλαδή κυρίως οικογενειακές εταιρείες εδώ πέρα μέσα, οι οποίοι εκθέτουν τα φορτηγά τους, εκθέτουν τους τράκτορες που κοστίζουν μια ολόκληρη περιουσία, έχουν επενδύσει πάνω σε αυτό για να μπορούν να ζουν και οι οικογένειες και να μεταφέρουν τα εμπορεύματα τα δικά μας όλα και εδώ μέσα στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο, σε όλη την Ευρώπη. Δεν θα κάνω κάτι, εδώ είναι ένα ελικοπτεράκι εδώ πέρα, ένας φίλος βαράει drone. Σήκωσε εδώ πιο ψηλά, πιο ωραία είναι, πιο ψηλά. Έτσι, μπράβο. Τον είπα να το σηκώσει λίγο πιο ψηλά. Θα προχωρήσω λίγο μπροστά. Νομίζω ότι λίγο πολύ τα έχω δει. Θα διαλέξω μια είσοδο και θα κλείσω το βίντεο μου κάπου εδώ πέρα. Δεν υπάρχει άλλος λόγος να κάνω βίντεο. Είμαστε και τάλα στον ήλιο. Έχουμε φάει και τη σκόνη, έχουμε φάει και τον καπνό, έχουμε φάει και τα ντουμάνια όλα. Εντάξει. Η μερίδα του λέοντος βέβαια είναι τα σκάνια και τα Volvo, κυρίως τα σκάνια από ό,τι βλέπω. Έχουμε τα V8, τα Volvo το καινούργιο έχουμε δει το, αν θα με καλά, το FH 650, αν το λέω σωστά. Είπαμε δεν είμαστε επαγγελματίες στον χώρο, εντούτοις όμως προσπαθούμε να ενημερωνόμαστε και να βλέπουμε. Ανέβηκα σε εκείνο εκεί πέρα το 33, μάλλον στον Άγιο Νικόλα, το Volvo, εκείνο το τράκτορα, που ήταν πραγματικά μπιμπελό. Το λέω μπιμπελό, δηλαδή ο άνθρωπος είχε βάλει αλέκαστο σαλόνι, τα πάντα όλα, και αυτά κοστίζουν πάρα πολύ και βλέπετε οι άνθρωποι με τι μεράκι κάνουν και ανανεώνουν τα αμάξια τους, τους τράκτορες τους. Ήρθα λίγο εδώ πέρα για να ακουστώ, εγώ να ακούγουμε κιόλας λίγο εδώ πέρα. Επιλέγω μια διαδρομή. Έτσι να είναι λίγο πιο ανοιχτά. Έχουμε δει και δύο καινούργια καινούργια Mercedes Actros. Ανεβήκαμε και στο DAF. Από εδώ τα σκάνια. Γυρνάμε και λίγο πάλι την οθόνη. Ξέρουμε ότι δεν έχω σελφοκόνταρο, δεν με ενδιαφέρει, δεν είμαι επαγγελματίας φωτογράφος, ούτε με ενδιαφέρει. Εδώ είναι το συγκεκριμένο το Actros, το 1840. Μπιμπελό και αυτό, μόλις τώρα το πήρε, ο άλλος το ίδιο πάλι. Το Volvo το FH το 540, το 460 εδώ πέρα δίπλα. Εδώ το MAN, δείτε εδώ πέρα, το πρώτο που βγάλαμε, το TG, δεν θυμάμαι καλά το μοντέλο,
Ναι, το 18560. Εδώ πέρα μάλιστα με την αεροφωτογραφία, μια φανταστική αερογραφία εδώ πέρα, δείτε πόσο μεράκι την έκανε εδώ πέρα ο τύπος. Και εδώ δείτε εδώ πέρα και πίσω και το μηχανάκι, το 50αράκι το μηχανάκι που κουβαλάει εδώ πίσω στο τράκτορά του. Ο τράκτορας του πίσω στην καρότσα του. Συγγνώμη, διορθώνω. Να και το Iveco, ένα καινούριο Eco. Αυτό λογικά πρέπει να είναι υβριδικό ή να έχει κάποιο είδους ηλεκτροκίνηση. Εδώ το Volvo 460, πολύ ωραίο και αυτό αμάξι. Εδώ είναι κατά κύριο λόγο τα τετραξιονικοί τράκτορες από τη φαίνεται της εταιρείας Σταυρίδης. Να και ένας άλλος εδώ πέρα, μια αερογραφία λίγο περίεργη μακριά από εμάς, που δείχνει στην ουσία μια φανταστική αερογραφία. Θα τη βγάλω και φωτογραφία σε λίγο αυτή, που δείχνει ότι ο Χάρος βγήκε Παγανιά και ότι το μόνο αυτοκίνητο που κυκλοφοράει και είναι αυτό αξιόπιστο είναι το Scania, το V8, το Scania το V8. Βλέπετε κάτω όλα τα έχει ισοπεδώσει. Γράφει και Άννα, προφανώς είναι εδώ πέρα έχουμε και τα εργαλεία. Γιατί πάντα ένας οδηγός πρέπει να έχει εργαλεία και πρέπει να ασχολείται, πρέπει να ενημερώνεται. Να ξέρετε ότι ένας οδηγός δεν οδηγάει μόνο, έχει πάρα πολλές υποχρεώσεις.